ακαδημίες κορυφαίων ομάδων όπως ο Παναθηναϊκός και ο Πανιόνιος έλαβαν μέρος σε μια διοργάνωση που συνολικά συμμετείχαν 14 ομάδες και περισσότεροι από 200 αθλητές ηλικίας από 10 έως 15 ετών. Ουσιαστικά αυτό που θέλαμε να πετύχουμε αυτό το τουρνουά είναι τα παιδιά να ζήσουν τη χαρά του παιχνιδιού. Τη χαρά του ανταγωνισμού και την διεκδίκηση της νίκης μέσα από όρους αθλητικούς. Όλο αυτό νομίζω ότι το καταφέραμε. Τα παιδιά ήταν σε ένα εξαιρετικά ανταγωνιστικό επίπεδο για την ηλικία τους. Σε μια στρεβλή, τέλος πάντων, εντύπωση που κυριαρχεί ότι το αποτέλεσμα φέρνει και η νίκη φέρνει, τέλος πάντων, την κατάκτηση του στόχου. Σε αυτές τις ηλικίες δεν είναι αυτό. Σε αυτές τις ηλικίες είναι η δουλειά που πρέπει να κάνει σε ατομικό επίπεδο, σε τεχνικό δηλαδή επίπεδο, αλλά και στην εκπαίδευση που είναι ένα ομαδικό άθλημα. Η ομάδα της Νέας Μύρνης πρότεψε σε δύο κατηγορίες, 11 και 12 ετών. Ο Παναθηναϊκός έκτισε την θέση στην ηλικία των 13 ετών. Στη δεύτερη την Ακαδημία της Τελεγιούνικο. Παρόντες στη διοργάνωση ήταν και οι νεαροί μπασκετμπολίστες του Παναθηναϊκού, Βασίλης Καραναπόπουλος και Γιώργος Διαμαντάκος, που εκτός από την αβέληση στους αθλητές έκαναν και δηλώσεις για το μέλλον του αθλήματος στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που έχει συνηθίσει να έχει διακρίσεις τόσο σε ομαδικό όσο και σε ατομικό επίπεδο και κυρίως στο άθλημα του μπάσκετ. Είμαι πολύ χαρούμενος που γίνονται τις προσπάθειες. Στις ακαδημίες γίνεται προσπάθεια, παραμένει μεγάλη προσπάθεια και συγχαρητήρια στα παιδιά και σε αυτά που κερδίσαν και σε αυτά που χάσαν και βασικά σε όλες τις ομάδες που συμμετείχαν στο τουρνουά.